Συνεχίζει, είναι οι παρεμβάσεις του Κέντρου Πρόληψης Εξαρτήσεων και Προαγωγής της Ψυχοκοινωνικής Υγείας Έκφραση, προκειμένου γονείς και εκπαιδευτικοί να αποκτήσουν εκείνες τις γνώσεις που απαιτούνται ώστε να ανταπεξέλθουν στις αυξημένες ανάγκες που προκύπτουν από την επαφή και τη συμβίωση με τα παιδιά. Στα πλαίσια αυτά εντάσσεται και η διοργάνωση σεμιναρίων τα οποία απευθύνονται σε εκπαιδευτικούς. Ξεκινάνε επίσης και διάφορες δράσεις που απευθύνονται σε εκπαιδευτικούς. Τώρα για τέλη Οκτώβρη έχει προγραμματιστεί σε συνεργασία με το Συμβουλευτικό Σταθμό της Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης ένα σεμινάριο 20 ωρών που θα αφορά την επαγγελματική εξουθένωση, την επίλυση συγκρούσεων, την διαχείριση του άγχους, με απότερο στόχο να ενημερωθούν οι εκπαιδευτικοί για ζητήματα που τους αφορούν και θα μπορούσαν να τους βοηθήσουν ως προς τη διαχείριση της σχολικής τάξης, τόσο σε θεωρητικό όσο και σε βιωματικό επίπεδο. Επίσης, για αργότερα, από Νοέμβριο και μετά, έχουν προγραμματιστεί να δημιουργηθούν ομάδες υποστήριξης εκπαιδευτικών, όπου εκεί θα γίνεται συνάντηση μία φορά το μήνα, με στόχο να βοηθούνται στη διαχείριση συγκεκριμένων θεμάτων που προκύπτουν στην τάξη του κάθε εκπαιδευτικού. Οι συναντήσεις θα είναι δομημένες αναθεματική ενότητα, δηλαδή μία συνάντηση θα αφορά διαχείριση θεμάτων που έχουν να κάνουν σχέση με επιθετικότητα, μία άλλη συνάντηση διαχείριση θεμάτων που έχουν να κάνουν σχέση πιθανώς με το πένθος και ανάλογα με τα ενδιαφέροντα των εκπαιδευτικών θα καθοριστεί και η θεματολογία. Αφορά όλους τους εκπαιδευτικούς αυτό και πώς μπορούν να μπουν στη διαδικασία για τα σεμινάρια. Η διαδικασία επιλογής των εκπαιδευτικών θα γίνει μέσω του Συμβουλευτικού Σταθμού που οργανώνει και που έχει αναλάβει και το διαδικαστικό και την οργάνωση του σεμιναρίου. Απλά είναι καινούριο όσον αφορά το περιεχόμενο και τη δομή σε σχέση με τα σεμινάρια που κάναμε τα προηγούμενα χρόνια και φυσικά θα εξακολουθήσουν να γίνονται και φέτος. Όλα τα γνωστά στηρίζομαι δεξιότητες, θα γίνουν και αυτά κάποια στιγμή. Οι επισκέψεις στα σχολεία, φαντάζομαι. Οι επισκέψεις στα σχολεία είναι ίσως το κυριότερο μέρος μαζί με τους γονείς της δουλειάς μας, οπότε έχουμε ήδη αποστείλει έγγραφα με τις προτινόμενες θεματολογίες για φέτος στα σχολεία και αναμένουμε με την έναρξη του καινούριου μήνα να ξεκινήσουν και οι δράσεις μας στη σχολεία. Επιπρόσθετα, η κυρία Διούδη αναφέρει σχετικά πως το κέντρο πρόληψης μπορεί να δεχθεί και ατομικά περιστατικά και να τους παρέχει την ανάλογη βοήθεια. Τέλος, να αναφερθώ και στα ατομικά περιστατικά. Στο κέντρο μπορεί να απευθυνθεί οποιοδήποτε θέλει να ενημερωθεί για θέματα που σχετίζονται με την πρόληψη εξαρτήσεων. Το ξαναλέμε, μπορεί να είναι λίγο κουραστικό, αλλά δεν είμαστε θεραπευτική δομή, δεν είμαστε κέντρο απεξάρτησης. Δίνουμε πληροφορίες για κέντρα απεξάρτησης που μπορεί να υπάρχουν στην ευρύτερη περιοχή, γιατί στο νομό μας δεν υπάρχουν. Και από εκεί και πέρα, σε εμάς μπορεί να έρθει οποιοδήποτε γονέας ή μεμονωμένο άτομο θα ήθελε να διαχειριστεί θέματα που αφορούν άγχος, σχέσεις, είτε με τον εαυτό του είτε με τους άλλους, σχέσεις ζευγαριών, σχέσεις οικογένειας, σχέσεις με τα παιδιά, που θα ήθελε να λάβει συμβουλευτική υποστήριξη για κάποιο πρόβλημα ή δυσκολία που τον απασχολεί σε συγκεκριμένη φάση της ζωής του. Παιδιά κάτω των 12 ετών δεν βλέπουμε, βλέπουμε εφήβους με την σύμφωνη φυσικά με την έγκριση των γονέων τους, πάλι για θέματα που έχουν να κάνουν με αυτοεκτίμηση, με διαχείριση κοινωνικών σχέσεων, με άγχος εξετάσεων, με κάποιες πιθανώς δυσκολίες στην επικοινωνία με τους γονείς και θέματα που μπορεί να αφορούν όλων των ειδών της ανθρώπινης σχέσης. Γεγονός είναι πως η σχέση με τα παιδιά δεν είναι απλή και μπορεί να έχουν γενικά χαρακτηριστικά, ωστόσο κάθε ένα απαιτεί και διαφορετική αντιμετώπιση. Και το σημαντικότερο όλων, η μεταφορά των δικών μας προβλημάτων στα παιδιά έχει αντίκτυπο στον ψυχισμό τους. Στην άμβληση αυτών των προβλημάτων λοιπόν συμβάλλει η έκφραση μέσω της διοργάνωσης των σεμιναρίων προς τους εκπαιδευτικούς, ώστε να διευκολυνθεί και η δική τους δουλειά μέσω του χειρισμού δύσκολων καταστάσεων, αλλά και η συνεργασία τους με τους συμμαθητές.